Καλησπέρα, παιδες, είμαι ο Λίγος Gamer και σήμερα να κάνω ένα review του Naruto Chapter 648. Τα πράγματα εδώ πέρα ξεκινάνε λίγο και προχωράνε κατά μία έννοια. Δηλαδή, όπως είχαμε δει τον Σάσιο στο προηγούμενο το επεισόδιο να κόβει ένα από τα κλειδιά του Σίνζου, να το πω έτσι, και να δείχνει ότι παίρνει κάποιες πρωτοβουλίες επιτέλους όσον αφορά την μάχη και να μην κάθεται απλά σαν μαλάκα σε μια γωνία. Το ενδιαφέρον ξαφνικά ξεκινάει και περνάει προς τον Σάσιο, ο οποίος στέκεται δίπλα στον Naruto τέλος πάντων. Ο Σάσιο βρίσκει και αυτός έναν τρόπο για να πληγώσει τον Όμπιτο, και αυτός είναι να έχει μαζί του τον Τζούγκο όσο είναι στην Σουσάνο την μορφή του, και ο Τζούγκο να χρησιμοποιεί το Kert Seal το οποίο έχει και να το επεκτείνει σε όλο τον Σουσάνο τέλος πάντων. Και αυτό δίνει την ιδιότητα του Senjutsu στο Σουσάνο του Σάσουκε, το οποίο σημαίνει ότι και αυτός μπορεί πλέον να τον πληγώσει τον Όμπιτο κανονικά και με τον νόμο. Αυτή η στρατηγική κίνηση που έκανε ο Σάσουκε μαζί με τον Τζούγκο εννοείται ότι δεν πέρασε απαρτήρητη από κανέναν, διότι την σχολιάζει και τον Πειράμα, ο οποίος από ό,τι φαίνεται ακόμα τον θεωρεί τον Σάσουκε επικίνδυνο, αλλά δεν έχει άλλη επιλογή από το να αναγνωρίσει τις ικανότητές του. Και μετά πάμε στον Orochimaru, ο οποίος ακόμα έχει μία αιμονή με τον Σάσουκε, να το πούμε έτσι, αλλά το πάει ένα ακόμα βήμα παραπέρα και λέει ότι ο Σάσουκε έχει την δύναμη να ξεπεράσει ακόμα και τον Uchiha Madara στο μέλλον. Wow! Αν και πιστεύω ότι οι πιο πολλοί από εμάς ότι περιμέναμε κάτι τέτοιο ότι θα συμβεί, και σκέφτομαι ότι ο Orochimaru για να δείχνει τέτοιο ενδιαφέρον προς τον Σάσουκε ακόμα πάει να πει ότι ίσως να θέλει να τον χρησιμοποιήσει και στο μέλλον ή να θέλει ακόμα και να πάρει και το σώμα του. Για να λέει ο Orochimaru ότι ο Σάσουκε έχει τη δύναμη να ξεπεράσει τον Uchiha Madara, αυτό πάει να πει ότι αυτό είναι κάτι το οποίο το είχε δει από το ξεκίνημα που είχε πάρει τον Σάσουκε δίπλα του για να τον εκπαιδεύσει τέλος πάντων. Οπότε, ναι, πιστεύω ότι ο Orochimaru Standard κάτι θα κάνει σε μελλοντικά chapter για να πάρει τον έλεγχο του Σάσουκε, ή θα κάνει κάτι για να μπορέσει να γύρει την πλάστικα προς το μέρος του τέλος πάντων και να μπορέσει να εκμεταλλευτεί την όλη την κατάσταση. Ίσως να κάνω και λάθος αυτό που λέω, αλλά βλέποντας το συνεχές ενδιαφέρον του Orochimaru απέναντι στον Σάσουκε, δεν μπορώ παρά να σκέφτομαι ότι έχει κάποιο άλλο σκοπό στο μυαλό του. Μετά περνάμε στον Πειράμα, ο οποίος, όπως ο Orochimaru αναγνωρίζει τον Σάσουκε, έτσι και ο Πειράμα αναγνωρίζει τον Naruto και τη δύναμή του, με την έννοια ότι του θυμίζει πάρα πολύ τον αδελφό του και σε δύναμη αλλά και στην μαλακία που τους δέρνει, να το πω έτσι. Αλλά είναι φανερό ότι ο Πειράμα πλέον εκτιμάει τον Naruto πάρα πολύ σε σύγκριση με πριν, που όταν τον είχε γνωρίσει στην αρχή, και αυτό είναι κάτι το πάρα πολύ καλό. Εν συνεχεία πάμε στον Χασιράμα και στο Μάνταρα, όπου ο Χασιράμα ακόμα κάνει απόπειρες για να ανεβάσει το ηθικό ολονών, ενώ εκείνοι έχουν ακόμα τις αμφιβολίες τους, επειδή φαίνεται ότι το Genjutsu του Όμπιτο τους έχει πιάσει για τα καλά και δεν τους αφήνει να κάνουν άλλες κινήσεις. Και καθώς βλέπει ο Χασιράμα, τον Naruto και τον Σάσουκε να επιτίθενται προς τον Όμπιτο, θυμάται εκείνος, βασικά του έρχονται κάποιες αναμνήσεις από πάρα πολύ παλιά που είχε γίνει η πρώτη συνάντηση όλων των Kage, έτσι ώστε να μπορέσουν να ασφαλίσουν την ειρήνη μεταξύ τους και να σταματήσουν τις εχθροπραξίες. Εκεί ο Χασιράμα πάλι δείχνει ένα πρόσωπο που θυμίζει πάρα πολύ τον Naruto, θα έπρεπε να σας πω, και θα έλεγα ίσως μάλιστα και σε ενοχλητικό σημείο. Ευτυχώς που είναι το Πειράμα δίπλα του και τον φέρνει στα συγκαλά του και τον κάνει να φερθεί κανονικά και όπως πρέπει, όπως ένας Hokage τέλος πάντων. Δεν θα πω πάρα πολλές λεπτομέρειες σχετικά με το θέμα αυτό, αλλά είναι η πρώτη απόπειρα που όλοι οι Kage κάνουν μία προσπάθεια για να μπορέσουν να συνυπάρξουν μεταξύ τους δίχως να πολεμάνε. Ο Χασιράμα το καταλαβαίνει πάρα πολύ καλά ότι η ειρήνη αυτή είναι κάτι το οποίο δεν θα διάρκέσει για πάρα πολλά χρόνια και ότι θα ξαναπολεμήσουν κάποια στιγμή, αλλά πιστεύει ότι αυτό είναι το πρώτο βήμα προς το μέλλον, όπου ελπίζει ότι όλοι οι Kage και όλοι οι Shinobi θα μπορούν να ζουν σε αρμονία και δίχως να πολεμάνε ο ένας με τον άλλον. Και ενώ σκέφτεται όλα αυτά, εμφανίζονται και οι υπόλοιποι Kage που τους είχαμε χάσει εδώ και τόσα chapter, εδώ που τα λέμε. Επιτέλους εμφανίζονται και αυτοί στο πεδίο της μάχης, επιτέλους μετά από τόσα πολλά chapter, και ο Χασιράμα, βλέποντας όλους τους Kage μαζεμένους και ενωμένους, καταλαβαίνει ότι επιτέλους εκπληρώθηκε το όνειρο το οποίο είχε από τόσο παλιά, δηλαδή να βλέπει όλους τους Shinobi ενωμένους στα μία γροθιά και να μπορούν να συνυπάρχουν αρμονικά επιτέλους. Οπότε ναι, θα έλεγα ότι για τον Χασιράμα είναι μία νίκη κατά μία έννοια, επειδή εκπληρώνεται το δικό του το όνειρο, σε αντίθεση με το όνειρο του Μάνταρα, το οποίο βασικά είναι να ελέγξει όλο τον κόσμο. Όχι, το όνειρο του Χασιράμα ήταν να μπορούν να συνυπάρξουν όλοι οι Shinobi και όλοι οι Kage δίχως καμία εχθροπραξία ενάντια σε έναν κοινό σκοπό, και φαίνεται ότι το όνειρο του Χασιράμα εκπληρώνεται επιτυχώς και όχι το όνειρο του Μάνταρα. Οπότε αυτό μου φαίνεται σαν κάτι το σημαδιακό για τα επόμενα chapters, το οποίο σημαίνει ότι όντως ο Μάνταρα δεν πρόκειται να πετύχει το σκοπό του, ενώ ο Χασιράμα κατάφερε να πετύχει τον δικό του. Το οποίο σημαίνει ότι οι Shinobi, ο Χασιράμα και οι υπόλοιποι Kage σπάνε το Genjutsu του Όμπιτο επιτέλους, γιατί και εκείνοι ετοιμάζονται πλέον να μπουν στη μάχη, όπως και ο Σάσουκε και ο Naruto. Και αυτό ήταν το chapter σε γενικές γραμμές. Θα έλεγα ότι ήταν ένα σχετικά σύντομο chapter. Μου άρεσε που είδα επιτέλους τους Kage να καταφθάνουν στο πεδίο της μάχης μετά από πάρα πολύ καιρό.
Επίσης, δόθηκε ένα power boost στον Sasuke από ό,τι βλέπουμε και θα έλεγα ότι στη φάση αυτή ίσως και να ήταν αναγκαίο, διότι βλέπουμε τον Naruto σε πολλά προηγούμενα chapter να έχει φτάσει πλέον τα επίπεδα ενός θεού όσον αφορά τις δυνάμεις του. Οπότε, βλέποντας επιτέλους τη δύναμη του Sasuke να ανεβαίνει, έστω και πιο πολύ στη θεωρία βάσει των σκέψεων του Orochimaru, ήταν και αυτό κάτι το καλό, θα έπρεπε να πω. Δεν θα ήταν ωραίο να βλέπαμε τον Naruto και τον Sasuke να έχουν διαφορές όσον αφορά την δύναμή τους, διότι ας μην ξεχνάμε ότι έχουν και μια τελική μάχη για να δώσουν στο μέλλον. Το γεγονός ότι ο Sasuke χρησιμοποίησε το Jutsu για να μπορέσει να προσθέσει Senjutsu ικανότητα στο Susanoo του, μου φάνηκε λίγο σαν μια κίνηση από το πουθενά, σαν κάτι το οποίο ίσως να το σκέφτηκε ο Kishimoto την τελευταία στιγμή για να μην μείνει πίσω και ο Sasuke από τον Naruto. Αλλά και πάλι ναι, μου φάνηκε σαν κάτι το εντελώς κουφό και από το πουθενά. Τέλος πάντων, ας μην ξεχνάμε ότι ο βασικός σκοπός είναι να νικήσουν τον Obito. Ωραία. Όσον αφορά για τον Orochimaru, σας τα εξήγησα πριν. Στάνταρ έχει κάποιο άλλο σχέδιο για τον Sasuke. Δεν νομίζω ότι θα μείνει απλώς στο να τον βλέπει. Κάτι άλλο θα κάνει στη συνέχεια στάνταρ. Και τέλος έχουμε τις σκέψεις και το flashback του Hashirama από το πρώτο το συμβούλιο των Kage το οποίο είχε γίνει, όπου είχε από τότε το όνειρο να ενώσει όλους τους Shinobi και τους Kage σαν σε ένα σκοπό, σαν μία δύναμη και να μπορούν να ζουν όλοι αρμονικά. Και όπως είπα πριν, ο Hashirama καταφέρνει και εκπληρώνει το όνειρό του, ενώ του Madara ακόμα κρέμεται στον αέρα. Και πάλι, παιδιά, το λέω και πάλι και το έχω πει σε πάρα πολλά επεισόδια μου, η ιστορία πρέπει επιτέλους να συνεχίσει και να δούμε κάποιο αποτέλεσμα πια. Διότι εντάξει, το πράγμα πλέον έχει γίνει ψηλό γελίο, έτσι. Και θα πρέπει να πω ότι το flashback δεν χρειαζόταν. Έχουμε δει ήδη πάρα πολλά flashback, δεν θέλουμε άλλα flashback. Ή μάλλον εγώ δεν θέλω άλλα flashbacks. Δεν ξέρω τι μπορεί να θέλετε εσείς. Αλλά ειλικρινά, εγώ το μόνο που θέλω είναι η ιστορία πλέον να συνεχίσει κανονικά και να έχουμε κάποιο αποτέλεσμα και να δούμε κάποια εξέλιξη τέλος πάντων. Αυτό ήταν το review μου του Naruto για την εβδομάδα αυτή. Ελπίζω να σας άρεσε. Για μία ακόμη φορά σας ευχαριστώ όλους για την υποστήριξή σας όλους αυτούς τους μήνες. Σημαίνει πάρα πολύ για μένα. Να διαβάσετε μπόλικα manga και να βλέπετε μπόλικα anime και θα τα πούμε. Να είστε πάντα καλά. Καλό σας βράδυ.